7 χιλιόμετρα νότια της πόλης της Χίου βρίσκεται ο όρμος του Καρφά, με την ομώνυμη αμμώδη παραλία του. Η λέξη Καρφάς πιθανόν προέρχεται από το ομηρικό καρφαλαίος, που σημαίνει ξηρός και στεγνός, λόγω της έλλειψης της περιοχής των πηγαίων υδάτων. Ο όρμος Καρφάς βρίσκεται στο κέντρο της ανατολικής ακτής του νησιού και ορίζεται βόρεια από το ακρωτήριο της Αγίας Ελένης, που είναι το ανατολικότερο σημείο της νήσου, και νότια από το ακρωτήριο Πούντα, που είναι το πλησιέστερο σημείο του νησιού με τις μικρασιατικές ακτές, 6,5 χιλιόμετρα και 4,3 από το νησάκι Πάσπαργος που ανήκει στην Τουρκία. Ο Καρφάς είναι γνωστός για την 1 χιλιόμετρου περίπου αβαθή αμμουδιά του με ψηλή άμμο, ιδανικό τόπο για τα παιδιά που μπορούν χωρίς κίνδυνο να απολαύσουν τη θάλασσα. Είναι μία από τις πιο ρηχές παραλίες των ελληνικών νησιών, με βυθό χωρίς φύκια ή πέτρες, που εκτείνεται σε μεγάλη απόσταση από την ακτή, μία πραγματική υποθαλάσσια έρημος. Στη Στεριά σήμερα έχει πλήθος ξενοδοχεία, ενοικιαζόμενα δωμάτια, ταβέρνες, καταστήματα και αποτελεί τον τουριστικότερο προορισμό του νησιού. Δεν ήταν πάντα έτσι, Ειρήνη. Ο Νίκος Καρατζάς, γεννημένος στην κυριολεξία εδώ, έχει να μας πει περισσότερες λεπτομέρειες. Πάμε να τον ακούσουμε. Αντώνη, στον Καρφά, νομίζω ότι καταλληλότερος να μας μιλήσει για την ιστορία εδώ της περιοχής είναι ένας από τρίτης γενιάς μεν τώρα ιδιοκτήτης καταστήματος, ο Νίκος ο Καρατζάς, που μπορεί να μας πει πολλές περισσότερες λεπτομέρειες, έτσι δεν είναι, Νίκο? Έτσι πιστεύω. Πότε χρονολογείται η ίδρυση της εταιρείας, της επιχείρησης εδώ στην παραλία του Καρφά? Περίπου το 1950. Δηλαδή λίγο μετά τον πόλεμο. Ναι, Έτσι, από ναι. τον παππού. Ναι. Πάλι Νίκο Καρατζά. Όχι, ο πατέρας του πατέρα μου λεγόταν Βαγγέλης Καρατζάς. Ο Βαγγέλης Καρατζάς λοιπόν εδώ τι κάνει? Ξεκίνησε ανοίγοντας λάκκους στον άμμο, ερχόταν τότε οι χιώτες και κάνανε αμόλουτρα. Ήταν για τις ρευματικές παθήσεις. Ακριβώς, ναι. Ήταν πολύ διαδεδομένο τότε. Έτσι ξεκίνησε εδώ στην περιοχή. Από τα Αθηνιανά ο παππούς? Ναι, ναι. Και στη συνέχεια έφτιαξε αυτό εδώ το γωνιακό, τέλος πάντων, καφενείο τότε και μαζευόταν με την παρέα του και από τον κάμπο και τα λοιπά και πίνανε τα ουζάκια τους και τα σχετικά. Δηλαδή από τα αμόλουτρα ξεκίνησε η επαγγελματική δραστηριότητα. Ναι, ναι. Ναι. Ήταν καλός στο να ανοίγει τους λάκκους, ας πούμε? Εντάξει, πες το όπως θέλεις. Τότε ο καθένας έκανε διαφορετικά πράγματα, ό,τι μπορούσε. Εμείς βέβαια ξέρουμε τον Καρφά από για τουριστική κίνηση. Πότε άρχισε να γίνεται? Να σκεφτείτε ότι τότε που μιλάμε δεν υπήρχε δρόμος για να έρθει στον Καρφά καθόλου. Ήταν αμόλοφη. Δηλαδή ο δρόμος σταματούσε νομίζω στο εργοστάσιο της ΔΕΗ
και υπήρχε μονοπάτι και ερχόταν με τα καδουράκια. Κάνει 1 χιλιόμετρο από εδώ, βόρεια της παραλίας. Ναι, περίπου 1 χιλιόμετρο. Και όλα αυτά, έτσι, και παραμέσα. Βέβαια. Δεν υπήρχε τίποτα, ούτε σπίτια, ούτε το παραμικρό. Εδώ η παραλία ήταν πολύ βαθιά μέσα στη θάλασσα ή είναι όπως τη σημερινή της μορφή? Όχι, η θάλασσα ήταν πολύ πιο μέσα. Είχε δηλαδή αρκετό χώρο να καλύψει πολλούς που θέλανε να κάνουν αυτό το άμμο. Ο άμμος ήταν, ας πούμε, ακόμα 50 μέτρα μέσα. Και πάντα ρηχή. Από φωτογραφίες που έχω δει, ναι, ήταν ρηχά τα νερά. Πάντα ρηχά και ζεστά. Ρηχά και ζεστά. Πώς εξελίσσεται εδώ η περιοχή? Σιγά σιγά στο καφενείο εδώ που είπαμε έφτιαξε δίπλα και πάνω σπιτάκια και ερχόταν ο κόσμος το καλοκαίρι και έμενε. Μιλάμε πάντα για ντόπιους. Ναι, πάντα για ντόπιους. Ερχόταν, μέναν εδώ, κάνανε τα μπάνια τους, οικογένειες κτλ. Λόγω της δύσκολης μετακίνησης προφανώς θεώρησα καλύτερο να μείνουν. Ήταν και κοντινός προορισμός από την πόλη, ας πούμε, και ερχόταν και κάνανε τα μπάνια. Μέχρι πότε κράτησαν αυτά τα αμμόλυτρα? Δηλαδή περίπου δεκαετία 60? Θα σε γελάσω, αλλά κάτι τέτοιο. Δεν νομίζω να πήγε μέχρι το 70, αυτό ήταν πολύ παλιά. Εγώ το έχω μάθει από ιστορίες του πατέρα μου, της μητέρας μου κτλ. Όχι, εννοείται. Και μετά πότε αρχίζει, ας πούμε, να γίνεται τουριστικός προορισμός, να χτίζονται ξενοδοχεία, καταλύματα και άλλα εστιατόρια? Λοιπόν, τα ξενοδοχεία ξεκίνησαν λίγο πριν το 1990, το 86 ακριβώς δεν θυμάμαι, αλλά πριν το 1990. Με τη μορφή ξενοδοχείου ή ενοικιαζόμενων δωματίων? Με την... Συγγνώμη, ξενοδοχεία, μιλάμε για εδώ, Ναι, για εδώ. Το πρώτο που έφτιαξε ο πατέρας μου, τα παλιά δωμάτια, ας πούμε, το πρώτο ξενοδοχείο που έφτιαξε έγινε το 1966-67, εκεί. Μετά το 1974-72 έφτιαξε το τελευταίο. Και ενδιάμεσα είχε ξεκινήσει και το εστιατόριο που λειτουργεί τώρα. Ναι. Και στη γύρω περιοχή πότε αναπτύσσεται έτσι πολύ? Αυτό έλεγα πριν, ότι η περιοχή αναπτύχθηκε λίγο πριν το 1990. Δηλαδή όλο αυτό το διάστημα ο Καρατζάς ήταν μόνος του, ας το πούμε έτσι? Υπήρχε και ο Παναγιώτης ο Γιαμός, η διπλανή επιχείρηση, και αυτό εστιατόριο και δωμάτια. Πολλές αναμνήσεις στοχιωτών όσοι δουν αυτή την εκπομπή. Από του Γιαμού, έτσι. Βέβαια, και του Καρατζάκης και Γιαμός ήταν τα δύο ξεχωριστά. Ναι, θέλω να πω, ήταν δύο πόλοι πάνω στον Καρφά, οι δύο βασικοί. Ήταν συνώνυμα του Καρφά, Γιαμός και Καρατζάς. Ακόμα και τώρα, ας πούμε, στην πόλη μέσα με μπερδεύουν. Με λένε Γιαμός ή Καρατζάς. Ελάτε εσείς του Καρατζά και θα σας δείξουμε και το Γιαμό. Ναι, ακριβώς. Και πάμε, είπες δεκαετία του 90 τώρα, έτσι, οπότε έχουμε μια ανάπτυξη μεγάλη. Στο 1990, ναι, ξεκίνησε η τουριστική ανάπτυξη εδώ της περιοχής, με τα ξενοδοχεία που γίνανε στην περιοχή, και σιγά σιγά και οι επιχειρήσεις οι υπόλοιπες που ανοίχθηκαν, ξέρω εγώ, μέχρι το 1995. Όλο αυτό το διάστημα η παραλία παραμένει ίδια? Η παραλία είχε διάφορες εναλλαγές. Δηλαδή για 6-7 χρόνια είχε έρθει η θάλασσα πάρα πολύ κοντά εδώ πάνω προς το κτίριο. Είχε αλλάξει η μορφολογία της περιοχής με τα κτίρια που γίνανε κτλ. Τώρα εδώ και 7 χρόνια περίπου έχει πάλι επανέλθει στην αρχική της μορφή. Υπάρχει δηλαδή αμμουδιά μπροστά, αλλά είχε αλλάξει, έχει περάσει από πολλά στάδια. Και παράλληλα άλλαξε και ο κόσμος που επισκέπτεται πια την περιοχή. Βλέπουμε πολύ περισσότερους ξένους. Οι ντόπιοι επισκέπτονται ακόμα τον Καρφά, αλλά όχι στο βαθμό. Έχουν άλλους προορισμούς τώρα, παίρνουν το αυτοκίνητο, πηγαίνουν και σε άλλες παραλίες. Ο Καρφάς τώρα έχει περισσότερο τουρίστες, δηλαδή ξένους. Δεν ξέρω αν θυμάσαι, μήπως ξέρεις πότε ανοίχθηκε ο πρώτος δρόμος που επέτρεπε στα αυτοκίνητα να προσεγγίσουν τον Καρφά, περίπου? Δεν το ξέρω. Δηλαδή εσύ το γνώρισες με δρόμο? Βέβαια. Δηλαδή μιλάνε για 60 τότε, από εκεί το 60. Ναι, ίσως και πριν το 60. Ναι. Να έγινε
χωματόδρομος τότε θα ήταν. Σημαίνει ότι μόλις ήρθαν τα πρώτα αυτοκίνητα στην Χίο, ένας άμεσος προορισμός και κοντινός προορισμός ήταν ο Καρφάς, έτσι. Αυτό που ελκύει εδώ είναι καταρχήν η άμμος, έτσι. Τα ριχά νερά, η αμμουδιά. Ναι. Δηλαδή έρχεται η οικογένεια και θα παίξει. Ακριβώς. Τα παιδιά. Στα νερά για τους πρώτους μήνες του καλοκαιριού. Ακριβώς. Δεν κινδυνεύουν τα παιδάκια. Όχι, είναι ριχά τα νερά, υπάρχει αμμουδιά. Ναι, είναι εύκολη παραλία προσιτή. Τι άλλο είναι αυτό που, γιατί για πολλά χρόνια ήταν ο μοναδικός τουριστικός προορισμός μας ο Καρφάς. Ναι. Πού ήταν η τουριστική κίνηση, ήταν όλοι στον Καρφά. Τι ήταν αυτό που, αυτά έχει συζητήσει φαντάζομαι με πολλούς ξένους, που τους ελκύει εδώ. Η περιοχή. Τους αρέσει η περιοχή. Δηλαδή, καταρχήν, πολλά μέτρα φαντάζομαι. μεγάλη παραλία και παράλληλα μπορούν να βρουν ό,τι θέλουν εδώ. Δηλαδή έχει mini market, έχει καφετέριες, έχει ταβέρνες, είναι τα ξενοδοχεία βέβαια που έχουν δημιουργηθεί εδώ στην περιοχή. Είναι κοντά στην πόλη, έχουν κάπου να διασκεδάσουν, να πίνουν τον καφέ τους. Εντάξει, έχει αυτό που λέμε, βρίσκουν τα πάντα. Αλλά ο τουρίστας που θα έρθει στη Χίο, αυτό που βλέπω εγώ είναι ότι κατεβαίνει στην παραλία γύρω στις 10-11 το πρωί, θα ανέβει ξέρω εγώ, εδώ ή κάπου αλλού να πάει κάτι ελαφρύ, μια σαλάτα, ξέρω εγώ, λίγο κρασί και αυτά, και θα ξανακατέβει στην παραλία και θα πάει πια στο ξενοδοχείο στις 5-6 το απόγευμα. Δηλαδή όλη τη μέρα στην παραλία. Προσπαθεί να αξιοποιήσει όλο το χρόνο των 10-15 ημερών. Μα αυτό που έχει στη διάθεσή αυτό του, τους έτσι. λείπει. Γιατί είναι πολύ ήλιο. Ήλιο ακριβώς. Ήλιο και θάλασσα πουλάμε. Αληθεύει ότι προσελκύει τους τουρίστες το ρηχό της θάλασσας. Ναι. Επειδή δεν είναι τόσο εξοικειωμένοι με Ναι, τα βαθιά νερά. Ναι. Φαντάζομαι ότι θα είναι και πολύ καλοί κολυμβητές κάποιοι. Γι' αυτό το είπα, επειδή το είχα ακούσει στο παρελθόν και ήθελα να δω αν αληθεύει. Βουτάνε ελάχιστα. Την περισσότερη ώρα είναι στον ήλιο. Ξαπλωμένοι στον ήλιο. Και διαβάζουν βιβλία εκεί. Ακριβώς, πολύ διάβασμα, ναι. Πολύ διάβασμα. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό, δεν το βλέπουμε στους Έλληνες αυτό. Και δεν είμαστε και συνηθισμένοι να διαβάζουμε κάτω από τον ήλιο. Και ναι, εγώ απορώ που τους βλέπω. Είναι πάρα πολύ ωραία η ατμόσφαιρα και ειδικότερα τώρα που πέφτει ο ήλιος, είναι πάρα πολύ ωραίο το τοπίο έτσι με τη θάλασσα αυτή η ώρα και με είναι... αυτούς τους πολύ ωραίους μεζέδες. Ναι. Νίκο, είσαι εδώ από παιδάκι. Έχεις να μας διηγηθείς κάποια ιστορία έτσι, είτε αστεία είτε όχι, από την ζωή σου εδώ στον Καρφά? Συναλλαγή με χιλιάδες ανθρώπους. Κοιτάξτε, ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Περνάει κόσμος καθημερινά το καλοκαίρι, πάρα πολύ. Και είναι και από τα λίγα μαγαζιά που δουλεύουν χειμώνα καλοκαίρι, έτσι. Δουλεύουμε χειμώνα καλοκαίρι, κλείνουμε το χειμώνα κανένα μήνα περίπου έτσι για να... Ναι, λίγο να γεμίσουμε μπαταρίες που λέμε κτλ. Είμαστε χειμώνα καλοκαίρι. Πολλοί κόσμος, εντάξει, έχουν αλλάξει οι εποχές, ο κόσμος πλέον είναι πιο απαιτητικός. Συναντάς ευχάριστους ανθρώπους, συναντάς και ανθρώπους που τέλος πάντων έρχονται και θέλουν να ξεσκάσουν ή δεν ξέρω τι. Έχει και κόσμο που είναι λίγο πιο δύσκολος σε εισαγωγικά. Εμείς προσπαθούμε να τους ευχαριστήσουμε όλους. Προσπαθούμε όσο το δυνατόν να ευχαριστήσουμε τον κόσμο που έρχεται στο μαγαζί. Απαιτητικός πια ο τουρίστας? Ο τουρίστας πάντα ήταν απαιτητικός, δηλαδή θέλει αυτό που θα πληρώσει να αξίζει. Το εισπράξει κιόλας. Ναι, ακριβώς. Ο Έλληνας παλιότερα ήταν πιο μπαρντάς, πιο χύμα. Χαλαρός. Βέβαια τώρα αυτό που πληρώνει λόγω της κατάστασης πρέπει να είναι πολύ καλό. Πρέπει να το... Ναι, αυτό που πληρώνει πλέον θέλει να το έχει στην καλύτερη ποιότητα. Γιατί η κρίση μας έχει κάνει όλους έτσι. Εγώ θα έλεγα να πιούμε ένα ουζάκι στην υγεία του καλοκαιριού. Καλές δουλειές να έχετε. Ευχαριστώ πολύ, καλό καλοκαίρι. Ελπίζουμε να είναι καλό, γιατί από αυτό περιμένουμε.
find me.